Χαίρετε κυρίες και κύριοι, την τελευταία του πνοή άφησε μέσα στο σπίτι που ζούσε στο Λαμπέτι του Πύργου ένας 72χρονος άνδρας. Ο άτυχος Άλεξης Αθανασόπουλος που αντιμετώπιζε προβλήματα υγείας βρέθηκε νεκρός έπειτα από πυρκαγιά που ξέσπασε στην κουζίνα του σπιτιού του. Ο ίδιος δεν πρόλαβε να βγει έξω με αποτέλεσμα να χάσει τη ζωή του από τις αναθυμιάσεις. Τραγικό τέλος βρήκε ένας 72χρονος άνδρας από το Λαμπέτι μετά από φωτιά που ξέσπασε νωρίς το βράδυ της Τρίτης στο σπίτι του. Οι γείτονές του ήταν αυτοί που αντιλήφθηκαν τους καπνούς που έβγαιναν από το σπίτι του και ειδοποίησαν την πυροσβεστική, όπου έφτασε άμεσα στο σημείο και εντόπισαν τον άτυχο άνδρα σε δωμάτιο του σπιτιού, τον μετέφεραν έξω όπου και τον παρέλαβε ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ που είχε ειδοποιηθεί παράλληλα. Ο άτυχος άνδρας μεταφέρθηκε στο Γενικό Νοσοκομείο του Πύργου, όπου απλά διαπιστώθηκε ο θάνατός του. Ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες αναφέρουν πως ο θάνατός του πιθανότατα να οφείλεται στις αναθυμιάσεις, καθώς εικάζεται πως ο 72χρονος είχε χάσει τις αισθήσεις του νωρίτερα. Ο Αλέξης Αθανασόπουλος ήταν ιδιαίτερα αγαπητός και κοινωνικός άνθρωπος με τους συγχωριανούς του να σοκάρονται από το τραγικό του τέλος. Ο ίδιος εδώ και χρόνια έμενε μόνος του μιας και ήταν ανήπαντρος και δεν είχε αποκτήσει τη δική του οικογένεια ενώ είχε επιστρέψει στα πάτρια εδάφη μετά από χρόνια εργασίας στην πρωτεύουσα. Στην πολιτική επικαιρότητα, ο πρόεδρος του Ελεγκτικού Συνεδρίου, Ιωάννης Σαρμάς, ανέλαβε από την πρόεδρο της Δημοκρατίας, Κατερίνα Σακελαροπούλου, την εντολή να σχηματίσει υπηρεσιακή κυβέρνηση με τον ίδιο πρωθυπουργό, προκειμένου να οδηγήσει τη χώρα σε νέες εκλογές την Κυριακή 25 Ιουνίου. Νωρίτερα, στο Προεδρικό Μέγαρο, ολοκληρώθηκε και η τελευταία διαδικασία που προβλέπει το Σύνταγμα, αυτή της τυπικής σύσκεψης των πολιτικών αρχηγών υπό την πρόεδρο της Δημοκρατίας σε μια τελευταία και ίστατη προσπάθεια σχηματισμού κυβέρνησης συνεργασίας. Λίγο μετά τις 11 το πρωί της Τετάρτης, οι αρχηγοί των 5 κοινοβουλευτικών κομμάτων, όπως προέκυψαν από τις εκλογές της περασμένης Κυριακής, βρέθηκαν στο Προεδρικό Μέγαρο, αποδεχόμενοι την πρόσκληση της Πρόεδρου της Δημοκρατίας Κατερίνας Σακελαροπούλου για συμμετοχή στη σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών, όπως προβλέπει το Σύνταγμα, λίγο πριν το σχηματισμό υπηρεσιακής κυβέρνησης που θα οδηγήσει τη χώρα σε νέες εκλογές στις 25 Ιουνίου. Κατά τη διάρκεια της σύσκεψης, μόλις 1/4 της ώρας επιβεβαιώθηκε η αδυναμία σχηματισμού κυβέρνησης που να έχει την εμπιστοσύνη της Βουλής. Οι αρχηγοί των κομμάτων απέρριψαν επίσης τη δυνατότητα σχηματισμού από όλα τα κόμματα και τη διενέργεια των εκλογών. Αμέσως μετά την ολοκλήρωση της σύσκεψης, κανένας πολιτικός αρχηγός δεν θέλησε να κάνει δηλώσεις έξω από το Προεδρικό Μέγαρο. Καλημέρα σε όλους. Ο Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ, Δημήτρης Κουτσούμπας, προχώρησε σε δηλώσεις σχετικά με τη σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών, αλλά και τις νέες εκλογές που έρχονται, φτάνοντας στα γραφεία του Κομμουνιστικού Κόμματος στον Περισσό. Δεν έγινε δυνατό από τα άλλα πολιτικά κόμματα που έχουν ίδιες στρατηγικές στοχεύσεις και κοινά προγράμματα να διαμορφωθεί η κυβέρνηση συνεργασίας με βάση τις εκλογές της προηγούμενης Κυριακής. Έτσι λοιπόν οδηγούμαστε σε υπηρεσιακή κυβέρνηση με εκλογές στις 25 του Ιούνιου και εκεί θα δώσουμε όλη τη μάχη, προχωράμε δυνατά από τώρα. Τα μέλη, οι φίλοι, οι οπαδοί του ΚΚΕ. Αμέσως μετά τους πολιτικούς αρχηγούς και αφού πρώτα τους ενημέρωσε ότι θα αναθέσει στον πρόεδρο του Ελεγκτικού Συνεδρίου Ιωάννη Σαρμά τον σχηματισμό κυβέρνησης, όσο το δυνατόν μεγαλύτερης και ευρύτερης αποδοχής για την άμεση διενέργεια των εκλογών, η κυρία Σακελαροπούλου συναντήθηκε στο Προεδρικό Μέγαρο με τον ίδιο τον κύριο Σαρμά. Κύριε Πρόεδρε, σας κάλεσα γιατί, όπως τα γνωρίζετε, μετά τη διαδικασία που ακολουθήθηκε μετά τις εκλογές 21 Μαΐου και το σημερινό συμβούλιο. Τη συνάντηση που είχαμε τους αρχηγούς των πολιτικών κομμάτων, όπου διαπιστώθηκε και τυπικά η μη δυνατότητα σχηματισμού κυβέρνησης, όπως προβλέπει το άρθρο 37, φτάσαμε στην τελευταία πρόβλεψη του Συντάγματος, που είναι η λύση της υπηρεσιακής κυβέρνησης, και ανακοίνωσα ήδη και στους πολιτικούς αρχηγούς ότι σκοπεύω να προτείνω εσάς, εκ των τριών προέδρων, να σας αναθέσω την εντολή πλέον σχηματισμού κυβέρνησης, η οποία θα διενεργήσει τις εκλογές. Κυρία Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πολύ για τη μεγάλη τιμή. Είναι συνταγματική μου υποχρέωση να αποδεχθώ και συγχρόνως και καθήκον μου ως πολίτη.
Μέσα στις επόμενες ημέρες αναμένεται να συνέλθει και η Βουλή με τη νέα της σύνθεση, προκειμένου να ακολουθήσει η διάλυσή της και η επίσημη έναρξη της προεκλογικής περίοδου. Τώρα, από διαφορετικές αφετηρίες ξεκινούν τα κόμματα εν ώψη της νέας εκλογικής αναμέτρησης, έχοντας νοπό το αποτέλεσμα της 21ης Μαΐου. Ωστόσο, είναι δεδομένο πως η στρατηγική τους για τη νέα προσφυγή στις κάλπες αναπροσαρμόζεται. Σε αυτή την κατεύθυνση, η Νέα Δημοκρατία θέτει στόχο τη διατήρηση των δυναμεών της και την επίτευξη της αυτοδυναμίας, ενώ η μάχη γίνεται για το χώρο της κεντροαριστεράς και την αξιωματική αντιπολίτευση. Με δύο εκ διαμέτρου αντίθετες στρατηγικές προσέρχονται Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ στις κάλπες. Το δημοσκοπικό προβάδισμα που έχει ο Κυριάκος Μητσοτάκης του δίνει τη δυνατότητα να μην εμπλακεί σε ένα τοξικό παιχνίδι έντονων αντιπαραθέσεων. Θα σας δείξω κάποιες σκηνές backstage από το βράδυ των εκλογών. Όπως καταλαβαίνετε, οι στιγμές ήταν πολύ έντονες. Και πάνω απ' όλα θέλω να σε ευχαριστήσω για την εμπιστοσύνη σας. Να ξέρετε ότι θα την τιμήσω. Έχουμε μπροστά μας μια δεύτερη εκλογική αναμέτρηση. Η κάλπη είναι ξανά άδεια και πρέπει να δουλέψω ακόμα πιο σκληρά για να ξανακερδίσω μια δεύτερη φορά δικιά σας εμπιστοσύνη. Από Δευτέρα ξεκινούν οι περιοδίες του Πρωθυπουργού με τη Νέα Δημοκρατία να προτάσει ως στόχο την ισχυρή κυβέρνηση. Η μάχη θα δοθεί ξανά σε όλα τα επίπεδα, υπογραμμίζει χαρακτηριστικά ο βουλευτής Αρκαδίας Νέας Δημοκρατίας Κώστας Βλάσης. Αλλά όπως είπαμε, αυτό για μας είναι απλά ένα μήνυμα ότι πρέπει να προσπαθήσουμε ακόμα περισσότερο, ότι πρέπει να σηκώσουμε τα μανίκια, όπως είπε ο Πρωθυπουργός ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης, και να προσπαθήσουμε ακόμα περισσότερο για τον τόπο μας, για την πατρίδα μας, χωρίς καμία έπαρση, χωρίς καμιά αλαζονία, αλλά με ταπεινότητα και σεμνότητα να δώσουμε άλλη μια μάχη, τη μάχη της 25 Ιουνίου, γιατί τότε θα προκύψει διακυβέρνηση του τόπου. Ξεχωριστή σημασία πάντως έχει και η μάχη στο χώρο της κεντροαριστεράς μετά τη σημαντική ενίσχυση του ΠΑΣΟΚ και την καθίζηση στα ποσοστά που έλαβε ο ΣΥΡΙΖΑ. Η στόχευση άλλωστε των δύο αυτών κομμάτων εν ώψη της νέας αναμέτρησης ξεκινά από διαφορετικές αφετηρίες. Κοιτάξτε, εμείς περάσαμε μέσα από τη σκύλα και από τη χάρδη όλο αυτόν τον καιρό. Τα είχαμε πει και νωρίτερα. Κρατήσαμε μια σταθερή στρατηγική απέναντι σε όλα, τα οποία έδειχναν ότι το ΠΑΣΟΚ πρέπει να είναι ένας αυτόνομος πολιτικός φορέας. Έλεγα και σε εσάς και έλεγα σε όλο τον κόσμο ότι δεν μείναμε στα δύσκολα για τις αρχές και τις αξίες μας και δεν φύγαμε από το ΠΑΣΟΚ για να πάμε κάπου για να πάρουμε μία καρέκλα είτε στη μία πλευρά είτε στην άλλη, που ήταν μία εύκολη, η εύκολη λύση. Αλλά μείναμε στην παράταξή μας γιατί πιστεύαμε στις αρχές και τις αξίες μας. Γι' αυτό οι πολίτες είπαν ότι αξίζει να μας δώσουν τις ευκαιρίες αυτές που πρέπει για να μπορέσουμε να κάνουμε πράξη τα όσα τους είπαμε. Πίσω στα δικά μας μελέτη βυθομέτρηση στο λιμάνι του Κατακόλου ετοιμάζει το επόμενο διάστημα Δήμος Πύργου, όπως αποκάλυψε ο Τάκης Αντωνακόπουλος στους επαγγελματίες που δραστηριοποιούνται στην περιοχή. Κατά τη Γενική Συνέλευση του Συλλόγου τους, οι καταστηματάρκες εμφανίστηκαν αναστατωμένοι από το πρόσφατο περιστατικό με το κουρασγερόπλιο που αναγκάστηκε να φύγει από το λιμάνι λόγω προβλημάτων και ατυχήματος που δημιούργησαν οι καιρικές συνθήκες. Ο Δήμαρχος τους διαβεβαίωσε ότι κάτι ανάλογο είναι σπάνιο να συμβεί, ενώ δεσμεύτηκε για την επίλυση σειράς ζητημάτων που του έθεσαν. Συνέλευση παρουσία του Δήμαρχου Πύργου Τάκη Αντωνακόπουλου πραγματοποίησαν οι επαγγελματίες του Κατακόλου με αφορμή το πρόσφατο περιστατικό και την αποχώρηση κρουαζιερόπλοιου από το λιμάνι. Οι καταστηματάρχες εξέφρασαν τις ανησυχίες τους μετά το περιστατικό, αλλά και το φόβο τους για το ενδεχόμενο να επαναληφθεί. Το λιμάνι μας κρεμούν κάποια έργα που πρέπει να υλοποιηθούν για να είναι πιο λειτουργικό. Να μην αντιμετωπίζουμε πρόβλημα με τους νότιους ανέμους και τους νότιο-ανατολικούς. Εγώ δεν είμαι αρμόδια για να ξέρω τις ελλείψεις. Περιμένουμε τους αρμόδιους να μας πούν ακριβώς τι χρειάζεται για να διορθωθεί. Είναι λογικό και φυσιολογικό να υπάρχει η ανησυχία μετά από ένα περιστατικό που είχαμε μέσα στο λιμάνι με το μεγάλο κρουαζιερόπλιο. Βέβαια, τέτοια πολύ σπάνια περιστατικά, το πραγματικό περιστατικό λέω, που συνέβη μέσα, μπορεί να συμβούν και στα καλύτερα λιμάνια, έτσι. Μάλιστα, τόνισαν ότι αυτού του είδους τα περιστατικά κοστίζουν στα μαγαζιά τους, καθώς η τουριστική περίοδος αναμένεται κάθε χρόνο με προσμονή, προκειμένου να δουν το τζίρο τους να ανεβαίνει. Στο αίτημά τους για να ελεγχθεί το βάθος του λιμανιού βγήκε και η είδηση, καθώς ο κ. Αντωνακόπουλος προανήγγειλε ενέργειες που έχουν ήδη ξεκινήσει με την υπογραφή και συμβασιοποίηση ειδικής μελέτης βυθομέτρησης του λιμανιού. Να επισπεύσουν όσο πιο γρήγορα γίνεται. Να γίνουν τα έργα για να μην αντιμετωπίζουμε πρόβλημα, γιατί το πρόβλημα είναι για όλο τον νομό. Είναι οικονομικό το πρόβλημα. Φεύγουν τα καράβια, δεν μπορούν να δέσουν και αντιμετωπίζουμε πρόβλημα.
όλες οι επιχειρήσεις. Και στο Μπίρκο και στο Κατάκολο και η Ξαναγή και, τα σούπερ μάρκετ. Το ζήτημα του ατυχήματος έχει καμία σχέση με το αν το βρήκε κάπου, μπάστε εδώ στο σκάφο σε μια σημείο έξω από τα σημεία στα οποία μπαίνει το καράβι μέσα και είναι μελετημένα στο βάθος που πρέπει. Βεβαίως και θα βρει κάπου όταν είναι έξω από αυτή τη διαδικασία της λιμενολεκάνης. Μην κάνουν τους ειδικούς σου χάνε πτυχίου όλοι. Όπως επεσήμανε ο Δήμαρχος Πύργου, δεν μπορεί ένα μεμονωμένο περιστατικό να οδηγήσει στο συμπέρασμα ότι όλο το λιμάνι έχει πρόβλημα. Και μάλιστα ένα περιστατικό που προέκυψε από πρωτόγνωρες και σπάνιες συνθήκες 7 και 8 μποφόρ εντός του λιμανιού. Έχουμε εμπεριστατωμένο φάκελο για το τι μέλη γενέστε. Είμαστε υποχρεωμένοι να πάρουμε κάποιες άμεσες πρωτοβουλίες για αυτό που συνέβη μετά από αυτό που συνέβη στο λιμάνι. Βεβαίως την πραγματικότητα την ξέρετε όλοι, το τι έχει συμβεί. Έγινε μια ακραία συνθήκη, κόπηκαν οι κάβοι και ένα καράβι έμεινε κυβέρνητο στο λιμάνι ουσιαστικά. Αυτό δεν είναι ένα πρόβλημα. Θα κάνουμε τώρα, εμείς θα κάνουμε, είμαστε εμπειρογνώμονες, πραγματογνώμονες, να κάνουμε για το θέμα αυτό αναλυτική διαδικασία και να βγάλουμε το συμπέρασμα το λιμάνι είναι άχρηστο. Για ποιο λόγο φεύγουν τα βαπόρια? Και ακούμε διάφορες εκδοχές. Εμείς δεν είμαστε λιμενολόγοι. Εμείς ξέρουμε ότι αν φύγει μια βαπόρη, η οικονομία του νομού χάνει πολλά χρήματα. Απλά, αυτό θέλουμε να δούμε. Από πού αρχίσουμε και πώς μπορεί να γίνει. Και από ό,τι μαθαίνουμε, ότι δεν είναι τα έργα τόσο δαπανηρά τα οποία να χρειάζονται προϋπολογισμούς του κράτου. Στο μέτωπο της οικονομίας τώρα, τα νοικοκυριά στην Ευρώπη βιώνουν τη χειρότερη κρίση ακρίβειας εδώ και μία γενιά. Την ίδια στιγμή, οι ανατιμήσεις τροφίμων και βασικών ειδών στη χώρα μας παραμένουν από τις υψηλότερες και τις πιο επίμονες σε σύγκριση με το μέσο όρο της Ευρωζώνης, παρότι ο πληθωρισμός στο τελευταίο διάστημα έχει υποχωρήσει. Οι τιμές των σιτηρών, των φυτικών ελαίων, των γαλακτοκομικών προϊόντων και άλλων βασικών τροφίμων έχουν μειωθεί στις παγκόσμιες αγορές συγκριτικά με τα ιστορικά υψηλά που είχαν καταγράψει το 2022. Παρ' όλα αυτά, η αποκλιμάκωση αυτή δεν έχει φτάσει ακόμη στα ράφια των σούπερ μάρκετ. Τα πιο φθηνά μας έχουν καταντήσει. Έχει ακρίβεια μεγάλη. Και έτσι τα νοικοκυριά στην Ευρώπη συνεχίζουν να βιώνουν τη χειρότερη κρίση ακρίβειας των τελευταίων ετών. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν την άνεση να μπορέσουν να πάρουν τα περαιτέρων για να ζήσουν την οικογένειά τους, τα παιδιά τους. Κατά 16,6% τον Απρίλιο σε ετήσια βάση, σύμφωνα με τη Eurostat, αυξήθηκαν οι τιμές των τροφίμων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με διπλάσιο δηλαδή ρυθμό έναντι του γενικού πληθωρισμού που διαμορφώθηκε στο 8,1%. Ορισμένες μάλιστα από τις μεγαλύτερες αυξήσεις σημειώθηκαν στις τιμές των βασικών ειδών διατροφής, με το κόστος των αυγών να αυξάνεται κατά 22,7%, το φρέσκο γάλα κατά 25% και η ζάχαρη κατά 54,9%. Όταν θέλει να φάει μια οικογένεια, μετά το πλήσιμο, τα περιπαντικά όλα έχουν ανέβει στα ύψη. Παρόλο που ο πληθωρισμός των τροφίμων στην Ελλάδα είναι χαμηλότερος από εκείνων της Ευρωζώνης, οι ανατιμήσεις σε αρκετά προϊόντα είναι υψηλότερες, ροκανίζοντας τα εισοδήματα, τα οποία αν και αυξήθηκαν, δεν αρκούν ειδικά για τους πιο ευάλωτους. Και σούπερ μάρκετ και αυτά είναι δύσκολα. Πολλά δύσκολα. Εντάξει, και αυτά τα χρήματα που δίνουν δεν ωφελούν σε τίποτα στο σούπερ μάρκετ. Οι Έλληνες πληρώνουν ακριβότερα τα αυγά, το ψωμί, το μοσχάρι, το χοιρινό, το βούτυρο, τα έλαια και τα λίπη, τον καφέ, την πύρα, ακόμη και το κρασί. Στην Ελλάδα, οι τιμές των αυγών σε ετήσια βάση αυξήθηκαν κατά 17,8% έναντι του 16,7% στην Ευρωζώνη. Το ψωμί κατά 17% έναντι του 14,6% στην Ευρωζώνη. Εξίσου μεγάλη η διαφορά των ανατιμήσεων στο μοσχάρι, καθώς στην Ελλάδα τον Απρίλιο του 2023 ανατιμήθηκε κατά 15,2% έναντι του 8,6% στην Ευρωζώνη. Μέσα σε ένα χρόνο, οι τιμές του χοιρινού κρέατος στην Ελλάδα έχουν αυξηθεί κατά 14,1%, ενώ οι ανατιμήσεις στα φυτικά έλαια έφτασαν τον Απρίλιο το 14,8%, όταν στην Ευρωζώνη βρίσκονταν στο 10,6% και 5,2% αντίστοιχα. Μάλιστα για το ψωμί και το μοσχάρι, οι τιμές στην Ελλάδα έναντι του μέσου όρου της Ευρωζώνης είναι υψηλότερες συνεχώς για τους τελευταίους 12 μήνες. Αντίθετα, ζάχαρη, αρνί, κατσίκι, πατάτες και τυρί, που για πολλούς μήνες κατά τη διάρκεια του προηγούμενου έτους οι τιμές τους κινούνταν σε υψηλότερα επίπεδα συγκρινόμενες με το μέσο όρο της Ευρωζώνης, από τις αρχές του έτους έχουν υποχωρήσει. Στο ίδιο κλίμα, έως στις 31 Ιουλίου παρατείνεται η υποβολή των φορολογικών δηλώσεων, όπως ανακοινώθηκε και επίσημα μέσω απόφασης που υπέγραψε ο Υφυπουργός Οικονομικών Απόστολος Βεσιρόπουλος. Υπενθυμίζεται ότι η καταβολή της πρώτης δόσης του φόρου εισοδήματος θα πρέπει να γίνει ως τότε, ενώ μέχρι το τέλος του τρέχοντος μηνός θα πρέπει να καταβληθεί η πρώτη δόση του έμφυα.
Λίγο πριν ορκιστεί η υπηρεσιακή κυβέρνηση, το Υπουργείο Οικονομικών μπήκε στο χώρο των παρατάσεων του χρόνου υποβολής των φορολογικών δηλώσεων. Η παράταση αφορά μόνο στην υποβολή δηλώσεων φορολογίας εισοδήματος, χωρίς να αλλάζει το χρονοδιάγραμμα εξόφλησης των φόρων, τουλάχιστον προς το παρόν. Ανακοινώθηκε η παράταση των φορολογικών δηλώσεων έως και την 31 Ιουλίου 2023. Εύλογο, καθότι δεν υπήρχε ιδιαίτερη ροή, ειδικότερα τις τελευταίες ημέρες. Να πούμε ότι αυτό δεν επηρεάζει την εφάπαξ, την έκπτωση στην εφάπαξ εξόφληση του φόρου, δηλαδή ότι ίσχυε έως τώρα, ισχύει ακόμα. Όποιος εξοφλήσει τον φόρο που αναλογεί μέχρι και την 31 Ιουλίου, όπου θα υποβάλει τη δήλωσή του, συνεχίζει να έχει την έκπτωση του 3%. Διαφορετικά είναι τα δεδομένα σε ό,τι έχει να κάνει με την καταβολή του ένφια. Η πρώτη δόση θα καταβληθεί μέχρι το τέλος του μηνός, ενώ ορόσημο αυτή η ημερομηνία είναι και για το επίδομα παιδιού. Στο τέλος του μήνα πρέπει να πληρωθεί η πρώτη δόση του νέου φόρου του ένφια του 2023. Εδώ να πούμε ότι δεν υπάρχει έκπτωση, δεν έχει προβλεφθεί έκπτωση στην εφάπαξ καταβολή του φόρου. Και μία τελευταία είδηση που αφορά αρκετούς συμπολίτες μας είναι ότι την τελευταία επίσης εργάσιμη του Μαΐου θα έχουμε την δεύτερη καταβολή του επιδόματος παιδιού. Η πλατφόρμα είναι κλειστή αυτή τη στιγμή για την υποβολή νέων αιτήσεων. Θα ξεκινήσει εκ νέου να δέχεται αιτήσεις κάποια στιγμή προς τα μέσα Ιουνίου. Και μία είδηση για τους γονείς. Άνοιξε η πλατφόρμα για την υποβολή αιτήσεων για τον Dentist Past, δηλαδή τη δωρεάν προληπτική οδοντιατρική φροντίδα παιδιών από 6 έως 12 ετών, το οποίο προσφέρεται για πρώτη φορά στη χώρα μας από το Υπουργείο Υγείας. Οι δικαιούχοι μπορούν να κάνουν αίτηση μέσω του gov.gr, αλλά και στα ΚΕΠ για να κλείσουν ραντεβού με τον οδοντίατρό τους. Το Dentist Pass περιλαμβάνει έλεγχο της στοματικής υγιεινής, καθαρισμό και απομάκρυνση πλάκας, φθορίωση και παροχή οδηγιών για τη στοματική υγιεινή των παιδιών. Ξεκίνησε η διαδικασία υποβολής αιτήσεων για το Dentist Pass, το προληπτικό πρόγραμμα οδοντιατρικής για όλα τα παιδιά από 6 έως 12 ετών, όπως ανακοίνωσε το Υπουργείο Υγείας και Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Είναι ουσιαστικά προληπτική οδοντιατρική για παιδιά 6 έως 12 ετών. Υλοποιείται από την Κοινωνία της Κληροφορίας, από εμάς, το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό για κάθε μικρό παιδί 6 έως 12 ετών να μπορέσει να επισκεφτεί έναν οδοντίατρο για κάποιες βασικές, αν θέλετε, διαδικασίες σε σχέση με την υγιεινή των οδοντιών. Πρόκειται για το πρόγραμμα προληπτικής οδοντιατρικής, το οποίο αφορά σε πάνω από 660.000 παιδιά ηλικίας από 6 μέχρι και 12 ετών χωρίς εισοδηματικά ή άλλα κριτήρια που υλοποιείται από την Κοινωνία της Πληροφορίας ΜΑΕ. Αυτό ουσιαστικά εξαρτάται, δεν είναι το ίδιο, εξαρτάται από το τι γίνεται κάθε φορά και τι είδους έλεγχος γίνεται και τι προκύπτει. Είναι προληπτική ιατρική. Πώς ξεκινήσαμε? Για όλα, για το σύνολο του πληθυσμού. Είναι ανεξαρτήτως του εισοδήματος. Το πρόγραμμα αποσκοπεί στη βελτιωποίηση της ποιότητας της προληπτικής οδοντιατρικής για παιδιά από 6 μέχρι 12 ετών, καθώς και την εμπέδωση της φιλοσοφίας της προληπτικής οδοντιατρικής και της ενημέρωσης γονέων και παιδιών για την ανάγκη της επιμελούς φροντίδας της στοματικής υγιεινής, ώστε τα παιδιά να μεγαλώνουν χωρίς οδοντιατρικά προβλήματα. Ξέρετε, έχουμε μια λογική ως κυβέρνηση να επενδύσουμε στην προληπτική ιατρική γενικά. Mm-hmm. Ξεκινήσαμε με το πρόγραμμα Φόφη Γεννηματά, το οποίο είχε να κάνει με τον καρκίνο του μαστού. Σημαντικό, πολύ είχε αποτέλεσμα. Οι προληπτικές πράξεις αφορούν ενδεικτικά σε έλεγχο στοματικής υγιεινής, καθαρισμό, απομάκρυνση πλακών, φθορίωση και οδηγίες στοματικής υγιεινής. Πάμε να γυρίσουμε σελίδα στο δελτίο μας. Αγιασμό για τη νέα αντιπυρική περίοδο που έχει ήδη ξεκινήσει, πραγματοποίησαν οι πυροσβέστες της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Λεχενών. Παρουσία του Μητροπολίτη Ηλίας και Ολένης, κυρίου Αθανάσιου. Κατά τη διάρκεια της σεμνής εκδήλωσης, τιμήθηκαν από την υπηρεσία και 8 εθελοντές δασοπυροσβέστες για τη συμβολή τους τα τελευταία χρόνια στο σταθμό, αλλά και για την ανάδειξη του εθελοντισμού και της προσφοράς ως πρώτη στο καθήκον. Ευχή όλων για τη χρονιά που διανύουμε είναι να μην σημειωθούν στην Ηλία τα τραγικά συμβάντα με τις φωτιές του παρελθόντος. Η εθελοντική προσφορά 8 συνανθρώπων μας κατά τη διάρκεια της περασμένης αντιπυρικής περίοδου, καθώς και ο αγιασμός ένωψη της νέας αντιπυρικής που έχει ήδη ξεκινήσει, αποτέλεσαν τους βασικούς λόγους ειδικής εκδήλωσης που πραγματοποιήθηκε στην Πυροσβεστική Υπηρεσία Λεχενών. Τον εθελοντή πυροσβέστη για τη συνδρομή του στο έργο του πυροσβεστικού σώματος και εγγέννηση στην Πυροσβεστική Υπηρεσία Λεχενών. Τους συναδέλφους εκείνους, γιατί είναι συνάδελφοι, που κατά τη διάρκεια όλου του χρόνου, αλλά ιδιαίτερα τους δύσκολους μήνες των προηγούμενων αντιπυρικών περιόδων, άφησαν στην άκρη την ψυχαγωγία, τη διασκέδαση, την εργασία τους, για να προσφέρουν στον τόπο, την πόλη, την κοινωνία που ζουν. Αυτό το οποίο κάνετε εσείς έχει άμεσο αντίκτυπο σε εμάς, νιώθουμε ασφάλεια,
ιδίως τώρα που είναι και η περίοδος η καλοκαιρινή, που όλο ένα έχουν προβλήματα σχετικά με τις πυρκαγιές στα δάση μας, αλλά δεν είναι μόνο οι πυρκαγιές στα δάση μας, είναι όλη αυτή η κλιματική αλλαγή που έχει κάνει τους κινδύνους από πυρκαγιές να είναι πολύ πιο έντονοι και να κινδυνεύουν ακόμα και να χαθούν ανθρώπινες ζωές. Σκοπός της εκδήλωσης ήταν η ανάδειξη του εθελοντισμού και της προσφοράς σε δύσκολες καταστάσεις όπως αυτές του πεδίου κατάσβεσης. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι εθελοντές πυροσβέστες κάθε χρόνο αφήνουν στην άκρη τις εργασίες τους και προσφέρουν στην πυρασφάλεια και στην πρόληψη. Μάλιστα, δόθηκαν και τιμητικές πλακέτες στους εθελοντές για το πλούσιο έργο τους. Τα παιδιά αυτά που εσαρκώνουν τις αξίες της αυταπάρνησης, του αλτρουισμού και της ενιδιοτέλειας, που έγιναν πιο δραστήρια και προασπίστηκαν κοινωνικά αγαθά όπως την περιουσία και το φυσικό περιβάλλον, που έγιναν μέλη του πυροσβεστικού σώματος με κίνητρα όχι οικονομικά, αλλά κοινωνικά και ανθρώπινα. Γίνεται έναν τιτάνιο αγώνα για να έχουμε λιγότερα περιστατικά. Έχετε δώσει γνήσιο ενδιαφέρον για την πρόληψη και με αυτά αντιμετωπίζουμε πολλές φορές προβλήματα τα οποία με την εξέλιξη ενός γεγονότος δεν θα μπορούσαμε να τα αντιμετωπίσουμε. Τον αγιασμό πραγματοποίησε ο Μητροπολίτης Ηλίας και ο Λένης κ. Αθανάσιος, ο οποίος ευχήθηκε μια ήρεμη και δίχως πολλά συμβάντα χρονιά, συγχαίροντας την υπηρεσία για το έργο της και τους εθελοντές πυροσβέστες για την προθυμία τους να βοηθήσουν με κάθε τρόπο και όπου χρειαστεί. Πάντα άξιο να είστε. Ό,τι καλύτερο, ό,τι καλύτερο είστε καλά σας. Για την πατρίδα μας και για την περιοχή γενικότερα. Να είστε καλά. Ένα ξεχωριστό διήμερο συνέδριο αφιερωμένο στον αθλητισμό και τη φυσική αγωγή φιλοξενεί το ερχόμενο Σαββατοκύριακο η πόλη του Πύργου στο θεματικό πάρκο Ξυστρή με ομιλητές διακεκριμένους καθηγητές πανεπιστημίου. Κατά την παρουσίαση του συνεδρίου, ο Δήμαρχος Πύργου Τάκης Αντωνακόπουλος επανέφερε το αίτημα συνολικά του νομού για την επιστροφή των σχολών τριτοβάθμιας εκπαίδευσης στην Ηλία, αλλά και τη δημιουργία της σχολής ΤΕΦΑ που προβλέπεται για την ηλιακή πρωτεύουσα. Με στόχο να θεσμοθετηθεί και να εξελιχθεί σε συνέδριο Πανελλήνιας Εμβέλειας που θα διεξάγεται σε αιτήσια βάση, ο Δήμος Πύργου και ο Επιστημονικός Σύλλογος Πτυχιούχων Φυσικής Αγωγής Ηλίας διοργανώνουν την πρώτη επιστημονική διμερίδα για τη φυσική αγωγή και τον αθλητισμό το ερχόμενο Σαββατοκύριακο στο θεματικό πάρκο Ξυστρή, με τη συμμετοχή καθηγητών πανεπιστημίων από ολόκληρη τη χώρα. Θα λάβουν μέρος αρκετοί πανεπιστημιακοί από το Πανεπιστήμιο Αθηνών και από την Κομωτινή, έτσι που είναι γνωστή και αυτή η σχολή, μιας και από την περιοχή μας πάρα πολλοί επιστήμονες έχουν αποφοιτήσει και από τα δύο αυτά τμήματα. Η συγκεκριμένη μερίδα που γίνεται για πρώτη φορά φέτος, με τον καιρό να εξελιχθεί σε συνέδριο Πανελλήνιας Εμβέλειας, που θα διεξάγεται σε αιτήσια βάση και θα έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθήσουν ενδιαφερόμενοι από όλη την Ελλάδα. Οι θεματικές ενότητες που θα αναπτυχθούν στην επιστημονική διμερίδα είναι τρεις και συγκεκριμένα: άσκηση και υγεία για όλους, άσκηση και προπόνηση στην παιδική ηλικία και φυσική αγωγή στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Έχει να κάνει με παιδική ηλικία, θα είναι μια είναι άσκηση και υγεία μαζί με άσκηση και προπόνηση, τα οποία εξαίρετοι καθηγητές και επιστήμονες θα είναι κοντά μας και καλούμε και όποιους θέλουν να το παρακολουθήσουν το Σαββατοκύριακο που θα είναι η διμερίδα κάτω στο πάρκο του Ξυστρή. Οι ομιλητές με τις εισηγήσεις τους θα καλύψουν ένα μεγάλο φάσμα του χώρου δραστηριοποίησης των καθηγητών φυσικής αγωγής. Ταυτόχρονα όμως μπορεί να γίνει διάχυση αυτής της γνώσης και στην τοπική και ευρύτερη κοινότητα, καθώς η εκδήλωση είναι ανοιχτή σε όλους, όχι μόνο σε όσους εργάζονται στον αθλητικό χώρο, αλλά και όσους απλά γυμνάζονται και ενδιαφέρονται για τη σωματική τους υγεία και την ψυχική τους υγεία. Παράλληλα, ο Δήμαρχος Πύργου Τάκης Αντωνακόπουλος έθεσε για ακόμα μία φορά το θέμα της δημιουργίας σχολής ΤΕΦΑ στον Πύργο, το οποίο έχει λάβει ΦΕΚ από την ελληνική πολιτεία. Ωστόσο, μετά την κατάργηση των πανεπιστημιακών τμήματων της Ηλίας, αποτελεί πλέον ένα μακρινό όνειρο για τους κατοίκους του νομού. Έχει υπάρξει από το Ελληνικό Κοινοβούλιο θεσμοθέτηση τέτοιου τμήματος στον Πύργο. Ήταν ατυχής βέβαια η εξέλιξη. Δεν οφείλεται σε εμάς αυτό, αλλά στο ανώτερο, θα έλεγα, επίπεδο συγκρότησης του κράτους, δηλαδή στις κυβερνητικές αλλαγές που έγιναν. Επιμένουμε όμως σε αυτό το αίτημα. Πάντα βρίσκουμε ευκαιρία, όπως και με μια προηγούμενη ημερίδα που είχαμε κάνει διημερίδα εδώ με το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, να θέσουμε το θέμα ο πύργος και η εξωστρέφεια στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Και λίγο πριν ολοκληρώσουμε το δελτίο μας, να περάσουμε να δούμε ειδήσεις από τον κόσμο με τη βοήθεια της ελληνικής υπηρεσίας του Euronews.
Διαδηλωτές συγκεντρώθηκαν έξω από το Ισπανικό προξενείο στο Σάο Πάολο για να διαμαρτυρηθούν για τις πρόσφατες ρατσιστικές επιθέσεις σε βάρος του Βραζιλιάνου ποδοσφαιριστή της Ρεάλ Μαδρίτης Βινίσιους. Κεντρικό του σύνθημα δεν είναι ποδόσφαιρο, είναι ρατσισμός. Οι αρχές της Ισπανίας διαμηνύουν πως τα γεγονότα της περασμένης Κυριακής στο μάτς απέναντι στη Βαλένθια δεν θα μείνουν ατιμόρυτα. Συνέλαβαν τρεις υπόπτους για ρατσιστικές προσβολές και άλλους τέσσερις για περιστατικό του περασμένου Ιανουαρίου, όταν άγνωστοι είχαν κρεμάσει ένα ομοίωμα του Βινίσιους από γέφυρα της Μαδρίτης. Η ομάδα της Βαλένθια τιμωρήθηκε με μερικό κλείσιμο του γηπέδου της για 5 αγωνιστικές και χρηματικό πρόστιμο. Μια έφηβη φέρεται να βρίσκεται πίσω από τη φωτιά που ξέσπασε σε κοιτώνα σχολείου στην πόλη Μάχντια της κεντρικής Γουιάνα, σκοτώνοντας 19 παιδιά. Η κυβερνητική πηγή, την οποία επικαλείται το γαλλικό πρακτορείο, δήλωσε ότι η κοπέλα προκάλεσε την πυρκαγιά εξοργισμένη για την κατάσχεση του κινητού της τηλεφώνου και πρόσθεσε ότι το κορίτσι ομολόγησε. Όπως τόνισε, οι υπεύθυνοι του κοιτώνα της κατέσχεσαν το κινητό της, καθώς η κατοχή τηλεφώνων απαγορεύεται. Η κοπέλα απείλησε από την πλευρά της πως θα έβαζε φωτιά στο κτίριο. Συμμαθήτριες της φέρονται να κατέθεσαν ότι η ανήλικη, η οποία νοσηλεύεται φρουρούμενη, πήγε εν συνεχεία στο μπάνιο, ψέκασε μια κουρτίνα με έφλεκτο εντομοκτόνο και άναψε φωτιά με ένα σπίρτο. Η πυρκαγιά ξέσπασε την ώρα που οι διαμένουσες στον κοιτώνα κοιμόντουσαν και εξαπλώθηκε πολύ γρήγορα. Το κτίριο ήταν εν μέρη κατασκευασμένο από ξύλο και είχε ξύλινη οροφή. Η διαφυγή από τα παράθυρα ήταν αδύνατη, αφού σε αυτά υπήρχαν μπάρες, ενώ την κατάσταση επιδείνωσε το γεγονός ότι η υπεύθυνη του κοιτώνα πανικοβλήθηκε και δεν μπορούσε να βρει το κλειδί της πόρτας. Ο Κλαούντιο Καρόλι είναι αγρότης και παραγωγός για περισσότερο από 40 χρόνια. Διαχειριζόταν περίπου 500 στρέμματα και ο τζίρος της επιχείρησής του άγγιζε τα 2 εκατομμύρια ευρώ ετησίως. Εξαιτίας των πλημμυρών παραλίγο να χάσει τα πάντα. Παρά την οικονομική στήριξη που προσέφερε η κυβέρνηση, ο Ιταλός αγρότης φοβάται πως δεν μπορεί να πληρώσει τα υπάρχοντα χρέη. Πρέπει να πληρώσουμε τους υπαλλήλους μας και τους προμηθευτές μας, όμως είναι αδύνατο. Πολλοί ακόμη αγρότες έχουν δεχθεί ανάλογο πλήγμα. Η περιφέρεια Εμίλια Ρωμάνια δίνει το 10% της συνολικής παραγωγής φρούτων και λαχανικών της χώρας. Ωστόσο, θα χρειαστούν αρκετές ημέρες για να μειωθούν τα επίπεδα του νερού και αρκετά χρόνια ώστε οι γεωργοί να ξανασταθούν στα πόδια τους. Αθωώθηκε από τις κατηγορίες βιασμού και σεξουαλικού εξαναγκασμού ο Ισλαμιστής Λόγιος Ταρίκ Ραμαντάν από δικαστήριο της Γενέβης, λαμβάνοντας αποζημίωση περίπου 151.000 ελβετικά φράγκα. Ο ενάγων αναμένεται να ασκήσει έφεση. Αντιμετωπίζει ακόμα μια πιθανή δίκη στη Γαλλία για φερόμενο βιασμό 4 γυναικών. 2 αντικρουόμενες εκδοχές προέκυψαν κατά τη διάρκεια της δίκης, με τον Ραμαντάν να αρνείται τις πράξεις και να ισχυρίζεται ότι είναι θύμα πλεκτάνης. Η υπεράσπιση υποστήριξε ότι υπάρχει έλλειψη επιστημονικών. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από την Ολυμπιακή Ραδιοφωνία Τηλεόραση. Από όλους εμάς τίποτα άλλο. Πάρα πολλές ευχές. Γεια σας.